Είναι πολύ φτωχά τα λόγια για να κάνω εισαγωγή στον κύριο Carey. Ξεκίνησαν όλα με ένα διδακτορικό στο Cambridge, στον Πίνδαρο, και φυσικά είναι πλέον αυθεντή όχι μόνο στο χώρο της λυρικής, αλλά όπως όλοι πολύ καλά γνωρίζουμε, της τραγωδίας, της κωμωδίας, του ομήρου και της ρητορικής. Έχει κάνει πολύ σοβαρή δουλειά στους ρήτορες και στα κείμενα και με υπομνήματα. Αναφέρω μόνο την έκδοση του Νησία που έγινε από το Oxford University Press το 2007, αλλά σήμερα ξαναγυρνά στη μεγάλη του αγάπη, στη λυρική ποίηση, και θα μας μιλήσει για τον πολιτισμό του άσματος της πρώιμης Ελλάδος. Σας δίνω το λόγο, κύριε καθηγητά, και με μεγάλη χαρά θα σας ακούσουμε στα ελληνικά. Ευχαριστώ. Πριν αρχίσω, πρέπει να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στη κυρία Μαρία Νούσια Φαντούτσι γιατί γενναιόδωρα πρόσκληση να κάνω αυτή τη ομιλία στην Κύπρο. Θα προτιμούσα να το κάνω προσωπικά στη Κύπρο, αλλά δεν είναι δυνατό. Επίσης, πρέπει να ευχαριστήσω την κυρία για το γεγονός ότι μετάφρασε όχι μόνο την ομιλία, αλλά επίσης το handout. Λοιπόν, το θέμα της ομιλίας μου είναι η πρώιμη ελληνική ποίηση. Θα πω λίγα πράγματα και για το έπος. Ωστόσο, ενδιαφέρομαι κυρίως για τις ποικίλες μόρφες ποίησης, μικρότερες σε έκταση, οι οποίες συντέθηκαν στον αρχαίο ελληνικό κόσμο κατά την αρχαϊκή και πρώιμη κλασική περίοδο. Και ενδιαφέρομαι κατεξοχήν για μια πολύ συγκεκριμένη όψη της πρώιμης ελληνικής ποίησης, δηλαδή για το ρόλο της επιτέλεσης. Στην εποχή μας συνήθως η σύνθεση ποίησης γίνεται ιδιωτικά. Στην συνέχεια καταγράφεται και δημοσιεύεται ως φυσικό κείμενο. Στη συνέχεια διαβάζεται κυρίως ιδιωτικά από άτομα. Τίποτε από αυτό δεν ισχύει στην πρώιμη Ελλάδα. Δεν ισχύει ποτέ ολοκληρωτικά για οποιαδήποτε περίοδο. Αλλά ειδικά στην Ελλάδα, στην αρχαϊκή και κλασική περίοδο, η ποίηση συνθέτονταν για επιτέλεση, για performance. Αυτός είναι ο πολιτισμός του άσματος. Όλη η ποίηση συνετίθεται και επιτελούνταν ή αν επιτελούνταν ενώπιον μιας ομάδας. Ως τραγούδι ή απαγγελία ανάλογα με την μόρφη της. Η ομάδα μπορεί να είναι μεγάλη ή μικρή, αλλά πάντα υπάρχει ένα ακροατήριο. Αυτό σημαίνει ότι δεν πρόκειται για ιδιωτική ποίηση. Ακόμη και οι πιο παθιασμένες δηλώσεις, έρωτα ή πόνου ή μίσους, είναι σε μεγαλύτερο ή μικρότερο βαθμό δημόσιες. Όλη η ποίηση ήταν δημόσια και όλη η ποίηση ήταν στο επικέντρο της δημόσιας ζωής. Προφανώς, μια τεράστια ποσότητα ποίησης της αρχαϊκής και κλασικής περίοδου προοριζόταν για δημόσια κατ
analosi se thriskeftikes yortes tis polis. America apo aftata stihia ine arketa profania emas. Os tozo ifisitis archeolinikis thriskias ke imorphes tis archeolinikis latrias barunamas kanun nachasume ton terastio onko tu ieru tragoudiu. Ieri pisi ja emas ine ipisi pu diafimisi ton rolotis os praxis latrias meriti anaphora stontheo ton topo ketin peristasi. Alla ena megalo meros tis archeolinikis ieris piisis ine ieri monometin enea oti ine aphieromeni stus theus ke ensomatunde se singecrimena teleaturgica plesia. Am then to gnorisame, malon then tha barusame na mantepsume oti I tragodia I icomodia stien Athena itan teleturgices prosphores. Lectices praxis pu aphierothecan stus theus. Ine thriskeftikes prosphores oppos I thesies ita agalmata. Stien Athena ke alu friscume cati pu I Athenei onomazan kykliko choro. Afti chorodiki chori sikna perilamvanan macra mythiki aphiisi ke typote allo. Ine thriskeptiki alla typota stokimeno then diaphimisi ton teleturgico rollo. Ine to plesio putokani teleturgico. Alla akoma ki an perioristume stin pisi puine rita athiromeni stila triaton theon, vriscume mia terastia echisi ieris pisis. Ta erga tu lyricu piti pindaru ekthothikan apo philologus stin bibliotheki tis Alexandrias se deca efta vivlia. Dodeka apo aftata vivlia apotelundan apo tragudia stus theus pu epitelundan apo chorus. Iparchi terastia zitisi ja dimosio tragudi, capites opos opinderos echun zitisi se oloton Ελληνικό cosmo. An schediasete tis parengelias tu secati opos edho, perilamvani ti thraki stovora, ti voria Afriki stonoto, sti notia Italia ke ti Sicilia. I pisi crisimo piithica episis ja alus megalus iortasmus polion iortasmus aphieromenus stin prosopici diaphimisi ton melon tis elit oppos metin epinicia odi. Ton megaliteron meros tis piisis pusosite apotin pρώιμη Ελλάδα ine apospasmatica. I syntriptiki pleonotitatis piitikis paragogis aplos exaphanistike ja diaphoreticus logus se diaphoreticus chronus. Sichna otiechume proergete apo thrapsmata papiru pu anacalipthichan stinamotis
Αιγύπτου, ή από παραθέματα μεταγενέστερων συγγραφέων. Ωστόσο, τα υπολείμματα που έχουμε είναι διπλά αποσπασματικά υπό την οπτική της επιτέλεσης, καθώς ακόμη και όταν έχουμε ολόκληρο ένα από τα μεγάλα χωρικά τραγούδια γεγραμμένα για δημόσια παράσταση, έχουμε μόνο μία διάσταση μιας συνθέτης πολιτιστικής εμπειρίας. Δεν έχουμε τη μουσική, τα κοστούμια, τη χορογραφία και όχι μόνο τις φωνές. Αυτό είναι ιδιαίτερα απογοητευτικό όταν βλέπουμε τα τραγούδια των νεαρών κοριτσιών στην Σπάρτη που στο 7ο αιώνα πριν Χριστό που συνέθισε ο Αλκμάνος. Το παράδειγμα που δίνω εδώ, το πρώτο κείμενο, φαίνεται να περιλαμβάνει περίπλοκες κινήσεις από άλλους ανθρώπους εκτός από τον τραγουδιστή και θα θέλαμε πολύ να γνωρίζουμε πόσο περίπλοκη ήταν η χορογραφία και πώς συγχρονίστηκαν το τραγούδι και το τελετουργικό. Αλλά θα ήταν λάθος να επικεντρωθούμε αποκλειστικά στα μεγάλα αστικά γεγονότα. Η ποίηση έχει επίσης σημαντικό ρόλο στη συλλογική χαλάρωση. Στην πρώιμη Ελλάδα, ειδικότερα, το βασικό μέρος για την ποίηση ήταν το αριστοκρατικό συμπόσιο. Και μεγάλο μέρος της ποίησης που σώζεται συντάχθηκε για αυτό το πλαίσιο. Δίνω ένα όχι. Το Alkman, ναι. Μπορείτε να δείτε ένα εικόνα ενός συμποσίου στο handout. Ακόμα και στο πιο χαλαρό του, το συμπόσιο ήταν σημαντικό για το καθαρισμό της ομάδας. Μέσα στο συμπόσιο, η ποίηση έπαιξε ποικίλους ρόλους. Η ερωτική ποίηση είναι σχεδόν καθολική, όπου οι άνθρωποι κάνουν στίχους, η αγάπη είναι πιθανό να εμφανίζεται ως θέμα. Προφανώς, όπως η σύγχρονη λαϊκή μουσική, η pop, διασκεδάζει το κοινό. Αλλά όταν συγκεντρώνεται εσωτερικά στην ομάδα, βοηθά στην σύνδεση όσων είναι παρόντες. Δίνω εδώ μόνο δύο παραδείγματα. Το πρώτο είναι το τρίτο κείμενο στο handout. Το πρώτο είναι ένα διάσημο ποίημα της Σαφούς. Μιλάει σε αυτό το ποίημα σε κάποιον που είναι παρόν και γενικεύει αυτήν την στιγμή για να συμπεριλάβει όλες τις περιπτώσεις που αντικρίζουν ο ένας τον άλλον. Το ποίημα γιορτάζει την αγάπη της ποιήτριας για την φίλη της.
παρουσία μιας ομάδας που μοιράζεται αυτές τις πολλαπλές περιστάσεις. Το δεύτερο, το κείμενο που μπορείτε να δείτε εδώ, το δεύτερο από τον ανακρέοντα είναι ιδιαίτερα έξυπνο. Μετακινείται από μια αρχική αναφορά σε ένα Θεό, που αποδεικνύεται ότι είναι ο Διόνυσος, σε μια προσευχή όπου ο Θεός παρεμβαίνει εκ μέρους του ποιητή για να κερδίσει την αγάπη ενός αγοριού που επιθυμεί. Είναι παράδοξο ότι ο Διόνυσος είναι ο Θεός στον οποίο προσεύχεται κανείς για επιτυχία στον έρωτα. Αλλά όταν αναγνωρίσουμε ότι αυτό λέγεται κατά την διάρκεια ενός συμποσίου, η επιλογή φαίνεται πιο φυσική. Ο Διόνυσος προεδρεύει του συμποσίου, στο οποίο παρευρίσκονται τόσο ο εραστής όσο και ο αγαπημένος, και στο οποίο τραγουδίεται το τραγούδι. Είναι επίσης παρόν στο κρασί που κυκλοφορεί γύρω-γύρω και το οποίο θα χαλαρώσει το αγόρι και θα το κάνει πιο δεκτικό. Ο αναγνώστης μπορεί να ανακατασκευάσει το πλαίσιο, αλλά για το αρχικό κοινό, το μέρος, οι προσωπικότητες, οι δραστηριότητες ήταν μέρη της στιγμής και μέρη επαναλαμβανόμενων στιγμών που απόλαυσε η ομάδα μαζί. Αν αυτό ισχύει για την ερωτική ποίηση, ισχύει ακόμη περισσότερο για την κατανάλωση συμποτικών τραγουδιών. Τα συμποτικά ποίηματα παρήχθησαν σε σχεδόν βιομηχανικές ποσότητες στην αρχαία Ελλάδα και έχασαν να γράφονται περισσότερα μετά το τέλος του πολιτισμού, του άσματος που δημιουργήσε τα πρώτα παραδείγματα. Και ακριβώς επειδή ήταν τόσο συνηθισμένα, απαιτούν ιδιαίτερη ικανότητα ώστε να ανανεώνουν κάθε φορά αυτό που ήταν ουσιαστικά ένα απλό μήνυμα. Ας πιούμε. Δίνω και πάλι μερικά παραδείγματα. Το πρώτο, το πρώτο είναι από τον Αλκαίο, ο οποίος ήταν ουσιαστικά ένα ατομικό εργοστάσιο συμποτικών τραγουδιών. Ο Αλκαίος μπορεί να τροποποιήσει και να διαμορφώσει το θέμα ατελείωτες φορές. Είναι καλοκαίρι, ώρα να μεθύσουμε. Είναι χειμώνας, ώρα να μεθύσουμε. Ο εχθρός κερδίζει, ώρα να μεθύσουμε. Ο εχθρός χάνει, χρόνος για να μεθύσουμε. Και ούτως καθεξής.
καταλαβαίνετε το νόημα. Το δεύτερο ποίημα είναι μια στιγμή. Ναι. Το δεύτερο ποίημα είναι από τον ανακρέοντα, που του αρέσει να παίζει με το παράδοξο. Εδώ το παράδοξο είναι ιδέα να μεθύσει κανείς με μέτρο. Όμως ομάδες στην πρώιμη Ελλάδα, όπως ομάδες παντού, δεν συναντιούνται μόνο για να διασκεδάσουν. Σε όλη την ελληνική ιστορία, οι κοινωνικές ομάδες ήταν επίσης πρωταρχικά τόπος για πολιτικές συνωμοσίες. Επομένως, δεν αποτελεί έκπληξη το γεγονός ότι η πολιτική κυριαρχεί στην πρώιμη ελληνική ποίηση. Η πεζογραφία ως καλλιτεχνικό μέσο ήρθε αργά στην Ελλάδα. Για τεχνικούς σκοπούς αρχίζει να εμφανίζεται τον έκτο αιώνα τον νωρίτερο. Δεν θα είναι διαθέσιμη για πολιτικά κείμενα μέχρι τον 5ο αιώνα πριν Χριστό. Η πρακτική της γραφής λογών, γραφής πολιτικών λογών, δεν αναδύεται μέχρι πολύ αργά τον 5ο αιώνα πριν Χριστό. Και οι αρχαίοι Έλληνες δεν αρχίζουν σοβαρά να δημοσιεύσουν πολιτικές ομιλίες μέχρι τον 4ο αιώνα πριν Χριστό. Φυσικά, οι Έλληνες μιλούσαν πάντα σε πεζό λόγο και οι πολιτικές ομιλίες εκτός από την επική ποίηση ήταν πάντα σε πεζό λόγο. Αλλά μέχρι την εποχή της λογοτεχνικής πεζογραφίας και των βιβλίων θα επανέλθω σε αυτό το σημείο πιο κάτω. Αν κάποιος ήθελε το έργο του να ταξιδέψει, έπρεπε να έχει μορφή που δεν θα ξεχνόταν. Και αυτό σημαίνει στίχο. Πιθανώς μεγάλος αριθμός ανθρώπων από την ελίτ στην αρχαϊκή και κλασική Ελλάδα θα μπορούσε να παράγει ένα αποδεκτό ποίημα σε μια ποικιλία μέτρων και μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι τεράστιες ποσότητες μέτριας ποίησης πραγματοποιήθηκαν για να τραγουδηθούν σε πάρτι ομοειδεατών και πολλοί συνέθεσαν αυτοσχέδια επιτόπου. Αλλά η ατέχνη ποίηση είναι καλή μόνο όταν τραγουδάται σε άτομα που μοιράζονται τις απόψεις. Αν θέλετε να απευθυνθείτε σε ένα ευρύτερο κόσμο, η άτεχνη ποίηση δεν θα είναι κατάλληλη. Για να προχωρήσουν οι απόψεις σας πέρα από την ομάδα, απαιτείται ένας ποιητής πρώτης τάξεως. Η αξία της ποίησης για την προπαγάνδα μπορεί να φανεί σαφέστερα στο έργο του Αθηναίου Σόλωνα. Ο Σόλωνας παρενέβη στους δικαστικούς αγώνες στα τέλη του 7ου αιώνα και την αρχή του 6ου αιώνα πριν Χριστό
στην Αθήνα για να επιτύχει έναν συμβιβασμό. Αν αποφεύκτα η λύση του δεν ικανοποίησε ούτε την κυριάρχη ελίτ, ούτε τους επίδοξους αστούς, και χρησιμοποιεί την ποίηση του για να καθορίζει την ατζέντα του και να υπερασπιστεί την συνεισφορά του. Πρόσφερω μερικά παραδείγματα στο handout. Στα κείμενα 7 και 8. Μετριανέστεροι θρύλοι τον κάνουν να διακηρύσει την ποίηση του στην αγορά. Πιθανώς, ίσως. Η κοινή λογική λέει ότι αυτό μπορεί να συνέβη ξανά και ξανά, αλλά πιθανότατα συνέβησε για κοινωνικές συγκεντρώσεις ομοϊδιατών με την πρόθεση ότι η ποίηση του θα έπρεπε τότε να φτάσει σε άλλες ομάδες. Όμως, οποίες είναι οι ακριβείς περιστάσεις για την αρχική παράσταση, η ποίηση του Σόλωνα ήταν εξαιρετικά επιτυχημένη μακροπρόθεσμα. Στην ουσία υπαγορεύσε τους όρους της ιστορίας. Κατόπινες καταγραφές που αφορούσαν στην Αθήνα στα τέλη του 7ου αιώνα δεν είχαν παρά τον Σόλωνα. Υπήρχαν σωστό προφορικές παραδόσεις, αλλά τα ποίηματα του Σόλωνα ήταν η μόνιμη καταγραφή. Ο άλλος έμπειρος χρήστης της ποίησης για πολιτική ήταν ο Αλκαίος, ο οποίος τη χρησιμοποιεί έως την υπερβολή στην υποστήριξη της ομάδας του. Παρουσιάζει αυτήν την ομάδα ως τους σωτήρες της λέσβου. Στην δίνω εδώ νομίζω σε... ναι. Ένα παράδειγμα στο ένα το κείμενο. Παρουσιάζει την ομάδα όπως σωτήρες της λέσβου. Στην πραγματικότητα ήταν απλά μια άλλη παράταξη σε έναν αντίστακτο εμφύλιο πόλεμο. Βρέθηκε απέναντι, ο Αλκαίος ήταν λιγότερο τυχερός από τον Σόλωνα. Βρέθηκε απέναντι σε έναν πολιτικό αντίπαλο που στην συνέχεια συμπεριλήφθηκε στους 7 σοφούς της ελληνικής παράδοσης, τον Πιτακό. Στο παιχνίδι poker, the poker game της ιστορίας, τουλάχιστον σε αυτή τη περίπτωση, ο σοφός νικά τον ποιητή. Παρ' όλα αυτά, ο Αλκαίος κατάφερε να καταγράψει τον απολογισμό του για τις επόμενες 2,5 χιλιετίες και μερικές μεταγενέστερες πηγές τουλάχιστον τον πίστεψαν. Δεν είναι όλη η εχθρότητα
γνωρίζετε πολιτική. Επίσης, με την μία ή την άλλη μορφή, πρόσφερε επίσης ένα θαυμάσιο εργαλείο για να προκαλέσει κανείς ζημιά στην φήμη προσωπικών εχθρών. Το πιο σημαντικό παράδειγμα σε αυτήν την περίπτωση είναι ο αρχαιολόγος. Ο αρχαιολόγος ήταν τυλιγμένος στο θρύλο από πολύ νωρίς στην Ελλάδα. Ήδη από τον 5ο αιώνα πριν Χριστό ήταν τόσο μια ιστορία όσο και ένα πρόσωπο. Ο θρύλος λέει ότι ένας άντρας με το όνομα Λυκάμβης υποσχέθηκε στον αρχαιολόγο την κόρη του και στη συνέχεια παραβίασε την γαμήλια υπόσχεση του και ότι ο αρχαιολόγος επιτέθηκε στον πατέρα και τις κόρες του με τόση αγριότητα που κρεμάστηκαν. Μπορείτε να δείτε τις επίθεσεις στο 10ο κείμενο και ιδιαίτερα στο 12ο κείμενο που μπορείτε να δείτε. Λοιπόν, ναι, με τόση αγριότητα που κρεμάστηκαν. Δυστυχώς, αυτό είναι απίθανο να συνέβη πραγματικά. Η ίδια ιστορία αναφέρεται για άλλους ποιητές και μοιάζει ακριβώς με το είδος της φανταστικής λεπτομέρειας που βρίσκουμε στις βιογραφίες των Ελλήνων ποιητών γενικά. Αλλά η ιστορία είναι από μια βασική έννοια αληθινή. Δείχνει τη δύναμη της ποίησης να προκαλεί βαθιά ζημιά στην ατομική φήμη σε μια μικρή κοινότητα και σε ένα πολιτισμό όπου η τιμή είναι κρίσιμη για τη θέση κάποιου στην κοινότητα. Και ότι αν πράγματι συνέβη μεταξύ του αρχαιολόγου και του Λυκάμβη, ο αρχαιολόγος τουλάχιστον επέλεξε να παρουσιάσει το αδίκημα ως παραβίαση εμπιστοσύνης. Το επόμενο. Όχι. Ναι. Ναι. Ως παραβίαση πιστοσύνης. Εάν η ποίηση έχει τη δύναμη να βοηθήσει τους φίλους, έχει τη δύναμη επίσης να βλάψει τους εχθρούς. Είτε έτσι είτε αλλιώς είναι ισχυρό και δημόσιο όπλο. Ένα ακόμη σημείο αξίζει να τονίσουμε. Η συζήτηση μου μέχρι στιγμής είναι συνοπτική. Κάτι που μπορεί να υποδηλώνει ότι αυτός ο πολιτισμός άσματος είναι κάτι στατικό. Αλλά στην πραγματικότητα πρόκειται για ένα δυναμικό πλαίσιο. Νέες μορφές τραγουδιών δημιουργούνται για την κάλυψη αναδυόμενων αναγκών. Το πιο προφανές είναι η επινίκια οδή. Αυτές οι οδές ήταν δημόσιες συνθέσεις για
παράσταση από χορό και για τον εορτασμό των εικόν στους μεγάλους αθλητικούς αγώνες. Έχουμε βάσιμους λόγους να υποθέσουμε ότι αυτοί δημιουργήθηκαν τον νωρίτερο στα μέσα του έκτου αιώνα. Οι Πανελλήνιοι αγώνες ήταν εξαιρετικά σημαντικοί ως μια κοινή ελληνική εμπειρία, όπου και γιορτάζονταν συλλογικά η ελληνικότητα και ταυτόχρονα ανταγωνιζόνταν ο ένας αθλητής τον άλλον. Οι νίκες στους αγώνες αύξησαν το κύρος της πόλης του νικητή και οι επινίκες οδές αντικατοπτρίζουν την επιθυμία των ηγεμόνων και των αριστοκρατών να σταθεροποιήσουν τη θέση τους στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, γιορτάζοντας δημόσια τα επιτεύγματα τους. Υπάρχει μια άλλη διάσταση στη δημόσια φύση της ποίησης που δεν έχω αναφέρει καθόλου μέχρι τώρα. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο η ποίηση ταξιδεύει. Μέχρι το τέλος του 5ου αιώνα έχουμε στοιχεία για μια αγορά βιβλίων στην Αθήνα και μπορούμε να είμαστε αρκετά σίγουροι ότι οι περισσότερες άλλες μεγάλες ελληνικές πόλεις είχαν επίσης εμπόριο βιβλίων. Αυτό το εμπόριο βιβλίων είναι πιθανώς ζωτικής σημασίας για τη μακροπρόθεσμη επιβίωση της ποίησης. Τα βιβλία που διαβάζουμε τώρα από την αρχαία Ελλάδα προέρχονται τελικά από την Αλεξάνδρεια στην Αίγυπτο. Όλα οφείλουν κάτι στο έργο των βιβλιοθηκάριων και των φιλόλογων στη βιβλιοθήκη. Και αυτά τα έργα έπρεπε να φτάσουν στην Αλεξανδρία σε μόρφη βιβλίου για έκδοση. Έτσι, τα βιβλία που διαβάστηκαν στην Αθήνα τον 5ο και 4ο αιώνα ήταν σημαντικά για την επιβίωση του ελληνικού τραγουδιού. Αλλά για τους ανθρώπους που συναντούσαν ποίηση καθ' όλη τη διάρκεια της κλασικής περίοδου και πριν, τα βιβλία δεν είχαν σχεδόν καμία σημασία. Η ποίηση ακούγονταν και βλέπονταν, δεν διαβάζονταν. Οι σύγχρονοι μελετητές συζητούν για τη φύση και την κατανομή της ανάγνωσης στην Αθήνα και αλλού κατά την κλασική περίοδο και μετά. Και στην πραγματικότητα ο εγγραμματισμός είναι ένα πολύ περίπλοκο φαινόμενο. Αλλά πιθανώς μόνο μια μικρή μειονότητα μπορούσε να διαβάσει μεγάλα κείμενα σε οποιοδήποτε σημείο της ιστορίας της Ελλάδας πριν και μετά τον Αλέξανδρο. Ένας μελετητής έχει εκτιμήσει ότι ακόμη και μια πόλη όπως η Αλεξάνδρεια, όχι περισσότερο από
συγγνώμη, δεν ξέρω τι ελληνική λέξη, όχι περισσότερο από 20% του πληθυσμού θα μπορούσε να το κάνει αυτό. Μπορούμε να το δούμε αυτό για την κλασική περίοδο από τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζονταν τα βιβλία. Τόσο τον 5ο όσο και τον 4ο αιώνα πριν Χριστό, οι δραματοποιοί θα μπορούσαν να περιμένουν από ένα μαζικό κοινό να αναγνωρίζει γράμματα. Μία στιγμή. Ναι, σωστό. Το κείμενο 16. Μπορείτε να δείτε ότι οι δραματοποιοί μπορούσαν να περιμένουν από ένα μαζικό κοινό ότι θα αναγνωρίσουν τα γράμματα. Αλλά εξίσου οι κομικοί ποιητές μπορούσαν τουλάχιστον τον 5ο αιώνα να εκμεταλλευτούν τη λαϊκή υποψία με την οποία θεωρούνταν τα βιβλία για κομικούς σκοπούς. Τα βιβλία δεν ήταν ποτέ φθηνά και ποτέ δεν είχαν μαζική παραγωγή. Επομένως, πιθανώς η ανάγνωση ήταν πάντα μια δραστηριότητα για όσους βρίσκονταν στο ανώτερο άκρο της κοινωνο-οικονομικής κλίμακας. Ακόμα και όταν τα βιβλία ήταν πιο εύκολα διαθέσιμα. Οι ποίησοι επιτελούνταν, τραγουδιούνταν ή απαγγέλουνταν. Αυτό καθιστά ότι μπορούμε να δούμε να συμβαίνει στην αρχαϊκή και κλασική Ελλάδα ακόμη πιο αξιοσημείωτο. Η ποίηση δεν έχει φυσική ύπαρξη. Είναι λέξεις που τραγουδούνται και όργανα που παίζονται. Όταν τελειώσουν οι νότες, το ποίημα υπάρχει μόνο στο μυαλό του κοινού και του τραγουδιστή. Και όμως η ποίηση ταξιδεύει και επιβιώνει και μεμονωμένοι ποιητές και ποίηματα αποκτούν θέση υψηλής περιοπής. Υπάρχουν ενδείξεις ότι μέσα σε 5 χρόνια από το θάνατο της, η Σάπφο, μία στιγμή, η Σάπφο, ναι, σωστό. Η Σάπφο ήταν κλασική ποιήτρια. Αν και δεν υπήρχε κείμενο κατά την έννοια μας. Στην περίπτωση της Ψαφούς, τα στοιχεία είναι μερολεπτικά και υπονοούμενα. Αποτελούνται από απήχησης εικόνων και γλώσσας από την Σάπφο στα ερωτικά τραγούδια της επόμενης γενιάς, όπως μπορείτε να δείτε εδώ. Όμως, μέχρι τον 6ο αιώνα πριν Χριστό, Έλληνες ποιητές αναφέρονται ελεύθερα σε
classicus pietes meta onomatus, opos sti periptosi tu Simonidi εδώ. Και πάλι ποιητές που τραγουδούνταν και ακούγονταν, όχι που διαβάζονταν. Αλλά πολύ πριν από αυτό, μπορούμε να δούμε το πιο αξιοσημείωτο παράδειγμα δημιουργίας ενός προφορικού κλασικού, τα ομηρικά ποίηματα. Δεν μπορούμε να χρονολογήσουμε τα ομηρικά ποίηματα με σιγουριά, αλλά μπορούμε να έχουμε μια αίσθηση της υψηλής περιοπής των ποίηματων μέσω της σκιάς που αφήσαν στην πρώιμη ελληνική παράδοση. Είναι ένα αξιοσημείωτο γεγονός ότι τα πρώτα ελληνικά έπικα ποίηματα που ασχολούνται με την ιστορία της Τρίας ακροπατούν γύρω από την Ιλιάδα και την Οδύσσεια. Τα ίδια τα ποίηματα έχουν χαθεί και τα γνωρίζουμε από σύντομα αποσπάσματα που βρέθηκαν σε μεταγενέστερους συγγραφείς, σε περιλήψεις και αναφορές. Συχνά εξετάζουμε τα ίχνη των ποίηματων και όχι τα ίδια τα ποίηματα. Αυτά τα ποίηματα σε ορισμένα βασικά σημεία εμοιάζουν με την Ιλιάδα και την Οδύσσεια. Αφηγούνται όμως γεγονότα πριν, αφηγούνται όμως γεγονότα πριν και μετά και μεταξύ των ομηρικών ποίηματων. Μια σημαντική πηγή για αυτά τα έπι είναι μια περίληψη που γραφτήκε από μια πηγή της ρωμαϊκής εποχής. Σας δίνω εδώ στο κείμενο 15 ένα αποσπάσμα από αυτή τη πηγή. Αυτό που δηλώνουν αυτοί και οι άλλες πληροφορίες μας είναι ότι αυτά τα έπι αποφεύγουν να περιλαμβάνουν περιστατικά που αφηγήθηκε ο Όμηρος. Δηλαδή για τον θύμο του Αχιλλέα και τα συναφή γεγονότα στην Ιλιάδα και την επιστροφή του Οδυσσέα στην Οδύσσεια. Ο τρόπος που αφήνουν χώρο αφήγησης για τα ομηρικά έπι υποδηλώνει ότι ο Όμηρος είχε γίνει κλασικός από την πρώτη στιγμή. Από μία πλευρά, αυτό δεν προκαλεί έκπληξη. Υποστηριχθήκε εύλογα από τα μέσα του 19ου αιώνα ότι τα ομηρικά ποίηματα είναι προϊόν μιας προφορικής παράδοσης, μιας παράδοσης αφηγηματικής ποίησης, στην οποία οι ποιητές συνέθεσαν χωρίς τη βοήθεια γραφής. Στις αρχές του 20ου αιώνα, οι μελετητές μελετήσαν την τότε ζωντανή παράδοση του προφορικού έπους στην πρώην Ιουγκοσλαβία και τα στοιχεία δείχνουν ότι συνήθως σε μια τέτοια παράδοση αυτό που έχουμε είναι σχετικά σύντομες παραστάσεις, αρκετές για να καταλάβουν μια ώρα ή 2 ώρες ή ένα βράδυ. Σε αντίθεση, η Ιλιάδα έχει περίπου
16,000 στίχους. Η Οδύσσεια περίπου 12,000. Οι υπομνήσεις που έχουμε στα ίδια τα ομηρικά ποίηματα για ποιητές εν ώρα εργασίας που φαίνεται να ανήκουν σε αυτό το είδος παράδοσης υποδηλώνουν παρόμοιο μήκος. Μάλλον λοιπόν η παράδοση πριν από τον Όμηρο ήταν πιο απλή. Η σύλληψη των έργων στην κλίμακα αυτή ήταν επαναστατική. Έτσι, η κλασική θέση που κατέχουν έχει νόημα. Αλλά από μια άλλη προοπτική είναι αρκετά αξιοσημείωτη. Οι επικοί ποιητές που συζητάμε σχεδόν σίγουρα δεν γνωρίζαν ποτέ το κείμενο του Ομήρου σε καμία υλική μορφή. Το έχουν ακούσει, ίσως το έχουν τραγουδήσει, αλλά δεν το έχουν δει ποτέ. Το κείμενο του Ομήρου υπάρχει μόνο στην παράσταση από επαγγελματίες επικούς ποιητές που το απαγγέλουν σε φεστιβάλ πόλεων και άλλες δημόσιες εκδηλώσεις. Και όπως τα ομηρικά κείμενα, αυτά τα επικά ποίηματα υπήρχαν στην παράσταση. Με το έπος, όπως με τη λυρική ποίηση, έχουμε βιβλιοθήκη, αλλά δεν έχουμε βιβλία. Για το έπος γνωρίζουμε ότι τουλάχιστον στην Αθήνα υπήρχαν φεστιβάλ στα οποία απαγγέλλονταν τα ποίηματα. Για μικρότερα ποίηματα μετά τη πρώτη τους παράσταση, η πορεία είναι λιγότερο επίσημη. Το τραγούδι ταξιδεύει σε διαδοχικές παράστασεις, σε διαφορετικές τοποθεσίες. Το πώς συνέβη αυτό δεν μας εξηγείται ποτέ. Για τους Έλληνες της εποχής πριν τα βιβλία, αυτός ο φυσιολογικός τρόπος διατήρησης της ποίησης, η πορεία μέσω της οποίας ανταπαράχθηκε το τραγούδι, ήταν υπερβολικά προφανής για να απαιτηθούν σχόλια. Και για εκείνους της εποχής του βιβλίου δεν είχε σημασία. Υπάρχουν λοιπόν μεγάλα κενά εκεί όπου πρέπει να είναι η αφήγηση μας. Παρόλα αυτά, βλέπουμε μερικά πολύτιμα στοιχεία στο έργο του Πινδάρου. Ο Πινδάρος μιλά πολύ για τη ποίηση και σε δύο περιπτώσεις, συγγνώμη. Ναι. Σε δύο περιπτώσεις μας υποδείχνει ένα πολιτιστικό φαινόμενο. Όταν μιλά για ποίηση που ταξιδεύει με πλοίο. Αυτό που δηλώνει είναι ότι το τραγούδι κινείται κατά μήκος των οδών μεταφοράς και επικοινωνίας. Έχουμε ήδη δει ότι διαδραμάτισε έναν κεντρικό ρόλο στην ψυχαγωγία σε επίσημες και ανεπίσημες συγκεντρώσεις. Πέρα από το χαλάρωση, γνωρίζουμε ότι η ποίηση έπαιξε επίσης πολύ σημαντικό ρόλο στην
Ελληνική εκπαίδευση μια στιγμή. Ναι, μπορείτε να το δείτε εδώ. Υπήρχε πιθανώς τεράστια ζήτηση για νέο τραγούδι και σε έναν κόσμο όπου η ελίτ των διαφορών κρατών παντρευόνταν αναμεταξύ τους, αλλά και ζούσαν πολύ παρόμοια τρόπο ζωής. Οι ευκαιρίες για πολιτιστική ανταλλαγή τραγούδιων, όπως στους αθλητικούς αγώνες και τα πανελληνικά φεστιβάλ, πρέπει να ήταν σημαντικές. Αλλά αυτός ήταν ένας κόσμος όπου ακόμη και απλοί πολίτες θα μπορούσαν να χρησιμεύσουν ως μέλη χωρών σε παραστάσεις στα μεγάλα διεθνή ιερά, όπως στους Δελφούς και στην Δήλο. Η σύγχρονη συζήτηση τώρα τονίζει συχνά το ρόλο της ελίτ σε αυτήν την εξέλιξη, αλλά το πολιτιστικό χάσμα που αυτή προϋποθέτει δεν είναι αληθινό. Γνωρίζουμε ότι οι μάζες στην δημοκρατική Αθήνα ενδιαφέρονταν για το τραγούδι που δημιουργήθηκε για την ελίτ. Τον 5ο αιώνα πριν Χριστό, ο κωμικός ποιητής Αριστοφάνης μπορεί να αναφέρεται σε ποιητές και να παροδεί ποίημα του λυρικού κανόνα και να περιμένει ότι ένας μεγάλος αριθμός ακροατών πολλών χιλιάδων θα τα αναγνωρίσουν. Δίνω εδώ ένα παράδειγμα. Έτσι, οι απλοί άνθρωποι, οι απλοί Αθηναίοι πρέπει να γνωρίζουν πολλούς στίχους λυρικής σε κάποια μορφή. Αυτό μπορεί να σημαίνει πολλά πράγματα. Στην πραγματικότητα, εάν σκεφτείτε από την δική σας γνώση τραγουδιών από μουσικάλ ή pop τραγούδια, ο βαθμός γνώσης διαφέρει από άτομα σε άτομα και από τραγούδι σε τραγούδι. Τα μεγάλα λυρικα τραγούδια πιθανότατα δεν ταξιδέψαν ολόκληρα, αλλά σε κομμάτια. Μερικά τραγούδια πιθανώς ταξιδέψαν μόνο λόγω της φήμης τους, αλλά ταξιδέψαν παρόλα αυτά. Ο άλλος τομέας όπου οι πηγές μας είναι περιορισμένες είναι η εξέλιξη με την οποία το εκτελεσμένο κείμενο γίνεται βιβλίο. Η μέθοδος για το πρώιμη έπος παραμένει ένας από τους μεγάλους γρίφους της κλασικής φιλολογίας. Το αποτέλεσμα είναι αξιοσημείωτη ανεξάρτητα από την λύση που προτείνουμε σε αυτό το πρόβλημα. Για τη σύνθεση του κείμενου του Ομήρου, για την σύνθεση του κειμένου του Ομήρου έχουν προτάθει χρονολογίες από τα τέλη του 8ου αιώνα έως τα μέσα του 6ου αιώνα και δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι για τον τρόπο με τον οποίο τα κείμενα έκαναν τη μετάβαση στην γραφή. Οι φυσιολόγοι
συχνά προτιμούσαν την υπαγόρευση των κείμενων από τον μνημειακό συνθέτη κάθε ποίηματος σε έναν γραφέα. Αυτή είναι ίσως η καλύτερη διαθέσιμη εξήγηση. Ωστόσο, οποιαδήποτε θεωρία και αν αποδέχτουμε, η μετατροπή αυτών των κείμενων σε φυσικά αντικείμενα ήταν τεράστια τεχνολογικό έργο. Όποτε και χρονολογήσουμε την εξέλιξη, δεν θα υπήρχε ανάλογο προηγούμενο για υπαγόρευση αυτής της κλίμακας. Καθ' όλη την περίοδο της πιθανής συνθέσης δεν δημιουργήθηκε τίποτα που να μοιάζει με την κλίμακα των ομηρικών μας κείμενων. Η εξέλιξη είναι μάλλον πιο εύκολο να ανασυγκροτηθεί στην περίπτωση μικρότερων συνθέσεων, αν και πάλι ξαναγυρίζουμε σε εικασίες, γιατί εκείνοι που θα έπρεπε να μας δώσουν απαντήσεις σε ερωτήσεις ενδιαφέρονταν για άλλες ερωτήσεις. Ας πάμε πάλι στην Αλεξάνδρεια. Γνωρίζουμε ότι οι βιβλιοθηκάροι αναζήτησαν ενεργά κείμενα κλασικών συγγραφέων και γνωρίζουμε ότι τα γούστια τους ήταν συντηρητικά, με την έννοια ότι ήθελαν να διατηρήσουν κλασικά κείμενα που είχαν καθιερωθεί. Δεν ενδιαφερόταν για νέα έργα. Γνωρίζουμε επίσης ότι οι φιλόλογοι στην Αλεξάνδρεια διαθέταν και εξέδωσαν σημαντικές ποσότητες από τα λυρικά αριστουργήματα της κλασικής περίοδου, γνωρίζουμε ότι μερικά από τα λυρικά αριστουργήματα της κλασικής περίοδου διατηρήθηκαν σε μνημειακή μορφή. Το ποίημα του Πίνδαρου για τον διαγόρα της Ρόδου, ο έβδομος Ολυμπιονίκος, χαράχτηκε με χρυσά γράμματα στον ναό της Αθήνας στη Λίνδο. Και τα κλασικά έργα των πρώτων λυρικών ποιητών ανακυκλώθηκαν τα ατελείωτα σε παραστάσεις στην κλασική περίοδο. Ωστόσο, είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς ότι το μεγαλύτερο μέρος αυτής της ποίησης βρήκε το δρόμο της προς την Αλεξανδρία ως μονοδικά άσματα, ως μονοδικά ποίηματα. Εκτός από οτιδήποτε άλλο, δεν μπορείτε να γεμίσετε ένα ρόλο παπύρου με ένα μόνο σύντομο ποίημα. Έτσι, τα ποίηματα που κυκλοφορήσαν αρχικά με προφορική μορφή έφτασαν σχεδόν σίγουρα στην Αλεξανδρία σε μεγάλα τμήματα. Αλλά είναι δύσκολο να γεφυρωθεί το χάσμα μεταξύ της περίοδου της δημοσιεύσης με επιτέλεση και την περίοδο κυκλοφορίας σε μόρφη βιβλίου. Οι μαθητές του Αριστοτέλη μελετούν ήδη
αυτά τα έργα σοβαρά στα τέλη του 4ου αιώνα πριν Χριστό. Έτσι, υπάρχουν σε αυτό το στοιχείο ιστορίας γραπτά κείμενα ποίησης. Μπορεί να εξετάζουμε αρχεία οικογένειας στις πόλεις κράτη της προέλευσης. Μπορεί να κοιτάζουμε κρατικά αρχεία. Οι Αθηναίοι παρενέβησαν για να συλλέξουν και να διατηρήσουν τα κείμενα των μεγάλων τραγουδιών τον 4ο αιώνα και άλλα κράτη με έναν διακεκριμένο ποιητή στην ιστορία τους μπορεί να έχουν κάνει το ίδιο. Μπορεί να εξετάζουμε την παρέμβαση μελετητών που επιδιώκουν να μετατρέψουν προφορικά κείμενα σε γραπτά κείμενα. Αν και η κλίμακα ορισμένων από αυτά τα κείμενα καθιστώ απίθανο ότι κυκλοφορούσαν τον 4ο αιώνα σε προφορική μορφή. Μπορούμε να κάνουμε μόνο υποθέσεις. Σας ευχαριστώ για την παραμονή, για την παρουσία, για την παρέα και ζητώ συγγνώμη για τα λάθη της ελληνικής γλώσσης μου. Ναι, τελείωσα. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Carey. Πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα μας έκανε και πολύ ενδιαφέρουσες ιδέες σχετικά με την παραγωγή, τη διατήρηση και την ευρύτερη διάδοση των λυρικών ποιημάτων σε πολύ ωραία ελληνικά, και ευχαριστούμε πολύ για την προσπάθειά του και για το γεγονός ότι μας έκανε αυτή την ομιλία και στα νέα ελληνικά. Για μας είναι μεγάλη χαρά. Θα ήθελα να ρωτήσω, ξεκινώντας από το ένα από τα κείμενα, τα πολύ ωραία κομμάτια που μας περιδιαβάσετε μέσα από πολύ ωραία κείμενα και ποίηματα λυρικής, από τον Πίνδαρο, το κείμενο 18 που είδαμε, στον Εμεώνικο 5, αν θέλετε να πάμε το handout. 15, ναι. Εκεί, ναι, 18. Τον Εμεώνικο το 5, που πολύ ωραία συνδέεται έτσι η εικόνα της ποίησης, που είναι κινητική, όπως είπατε, mobile idea of poetry, με τα πλοία, που είναι και αυτά κινητικά, με διόδους ναυτιλιακούς, που και καλό έκαναν και διαδίδουν την ποίηση. Εδώ και λέει πραγματικά ότι θέλει να διαλαλήσει παντού, διαγγέλουσα η ποίησή του να διαλαλήσει παντού την ποίησή του. Δηλαδή μας δείχνει το ενδιαφέρον που είχαν οι ποιητές σε κάθε περίοδο να έχουν μια πανελλήνια διάδοση τα ποίηματά τους και κατόπιν μια αιώνια διάδοση, να είναι πανhellenic and timeless. Ναι. Και στην περίπτωση εδώ του Πινδάρου, αυτό το πιστοποιούμε πολύ εύκολα, γιατί συνδέει την ποίηση με την ναυτιλία. Και επομένως τη διάδοση της ποίησης, και μπορούμε να καταλάβουμε τον τρόπο. Όπως πολύ ωραία μας είπατε, αυτό είναι πιο δύσκολο για προηγούμενους ποιητές, παρόλο που οι ποιητές έχουν πάντα αυτή την επιθυμία να είναι πανελλήνια η φήμη τους. Θα σας θυμίσω εδώ το Θέογνη, όταν μιλάει στον Κύρνο, ότι θα σου δίνω πτερά μέσα από τα τραγούδια μου, αλλά εκεί ακριβώς δεν μπορούμε παρά να εχνηλατήσουμε traces of that dissemination. We have the presence of audience there. Μιλάει για τα στόματα που θα διαδώσουν την ποίηση. Είναι πολύ πραγματικά, χρειάζεται να δουλέψουμε πάρα πολύ κοντά στα ποίηματα αυτά, και εδώ μπαίνει το μεγάλο ερώτημα, όπως είπατε, ποια είναι η έννοια του κειμένου,
what is the notion that we have to apply about text, the notion of the text for these poems that there are oral. There is no text in the way we think of a text. Όταν μιλάμε για κείμενα δεν είναι η έννοια η δικιά μας του γραπτού κειμένου. Τα κείμενα είναι εικονικά, virtual texts. Και πολλές δυσκολίες ο τρόπος προσέγγισης αυτής της ποίησης και γι' αυτό το λόγο, γιατί πολλές φορές δημιουργείται η ιδέα ότι είναι κάτι σαν το δικό μας. Λυρική ποίηση έχουμε κι εμείς, είναι το ίδιο πράγμα, αλλά μας δείξατε τι διαφορές υπάρχουν. There are very big differences, and so how we reset our minds in order to approach this kind of poetry. It's an interesting question. I think we have to τα κείμενα πρέπει να μην φανταστούμε ένα κόπος, ένα μονοτικό κόπος, αλλά πιο πολλά κόπερα, πολλά σώματα των λυρικών ποιητών. Και δεν είναι κανονικό κείμενο. Υπάρχουν, νομίζω, κείμενα από άτομα σε άτομα, από πόλη σε πόλη. Γνωρίζουμε για το Αμερικά έπι ότι υπήρχαν πριν τη περίοδο της βιβλιοθήκης στην Αλεξανδρία και το έργο του Αριστάρχου, είχαν πολλά μορφές των Αμερικών επών. Ήταν νομίζω ήταν ένα κείμενο που έρθε στην Αλεξανδρία από τον Πόντο, από το φυσικό. Ήταν νομίζω ένα κείμενο που ήρθε στην Αλεξανδρία από τον Άργο, νομίζω. Δεν ξέρω καλά, δεν θυμάμαι αρκετά τις λεπτομέρειες, αλλά ξέρουμε από τα σχόλια στο έργο του Ομήρου ότι ο Αριστάρχος είχε πολλές έκδοσεις από διαφορετικούς τόπους της Ελλάδας και μπορούμε νομίζω να φανταστούμε ένα ανάλογο πράγμα για άλλους ποιητές, τουλάχιστον όταν συγκεντρωθούμε στην εποχή της επιτέλεσης. If one looks, say, at someone living in Athens, they may not know all of the same poems of Theognis or of Anacreon. So your Anacreon and my Anacreon will not necessarily be the same Anacreon. They will be selections, I think. Apospasmata, to olokliro soma, to ergo to Έχουμε κάποιο μικρό πρόβλημα στη σύνδεση. Έχουμε χάσει τον καθηγητή Carey. Περιμένουμε να ξανασυνδεθεί. Νομίζω ότι κάνει προσπάθεια να ξανασυνδεθεί.
Hello again. Something went wrong. Yeah, we lost you momentarily. We were speaking about the text of Maya Anacreon and someone else's. That's right. Yes, and obviously this is all conjecture, Maria. But Yeah. but if one accepts, as I think one must, that people didn't read, but people sang and people listened, then I think it follows that that the success of a poet will have varied. There may not have been a single pan-Hellenic corpus of Anacreon while it was all oral, while it was transmitted orally. It may be that different poems were known by different people, but everyone knew the name of the poet, I suppose, and many people could sing at least some of the songs. So I think it does change one's view of what a text means, because there is no canonical version of any text until it becomes a written text. Once it becomes an υλικό κείμενο, I think at that point one can look to determine whether a poem belongs to the poet or not, whether it is genuine or not. And at that point, I think one can start to think about a fixed corpus. But I don't think there is a fixed corpus until one looks at writing. Okay. Ευχαριστώ πολύ. Θέλει κάποιος από τους παρευρισκόμενους να ρωτήσει κάτι? Υπάρχει κάποια ερώτηση? Έχουμε μηνύματα μόνο ότι your Greek was very good. Μια χαρά ήταν, λένε. No, I need to practice more, Maria. Yeah, την επόμενη φορά. Ίσως φυσική παρουσία την επόμενη φορά. Στην Ελλάδα, στην Κύπρο, όπου είναι, δεν ξέρω. Ναι. Έχουμε την Ελένη τη Βολονάκη στο κοινό, νομίζω. Την είδαμε κάποια στιγμή από την αρχή, να την καλησπερίσουμε. Ναι. Και επίσης ενδιαφέρον ήταν ο όρος oral classic, προφορικό κλασικό. Ναι. Και αυτό που λέτε ότι η Σαφώ έγινε πολύ γρήγορα, πήρε τέτοιο στάτους, έγινε πολύ γρήγορα oral classic. Ναι, ναι, σωστό. Obviously, one is simply engaging in conjecture on the basis of, as I said, on the basis of details, of echoes. But the echoes do suggest that that if you are composing love poetry a generation after Sappho, you know the work of Sappho, and not only do you know it, you expect your audience to know it as well. And so so you have a shared experience of a great text, and that, I suppose, is the definition of a classic, something which has value for a large community. You have a message from Eleni Volonaki. Θερμά συγχαρητήρια, εξαιρετική ομιλία για τη λυρική ποίηση. Ελένη, μπορείς να μιλήσεις και εσύ ίδια. Καλησπέρα Μαρία, καλησπέρα. Καλησπέρα Ελένη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, συγχαρητήρια. Υπέροχη ομιλία, υπέροχη. Όχι. Και όλα τα ποίηματα, πολύ ωραία. Εγώ είμαι ευγνώμων για τη παρουσία σας. Είναι μια μεγάλη χαρά. Και η δική μας χαρά πολύ μεγάλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Τέλεια. Θέλω να σας ρωτήσω για το Θέογνη τώρα, αλλά δεν θα ανοίξουμε μεγάλη κουβέντα. Για το κείμενο του Θέογνη, που είναι ένα
διαφορετική περίπτωση σχέση με τους άλλους λυρικούς ποιητές. The way Theognis text has reached us. Yes. Maybe, I don't know, maybe it's refreshing because these things that you presented us, they have still to enter in the histories and in the books of lyric poetry that people read when they take lyric poetry in the university, grammatologists, as we said, the history of they need to be how can I say, updated. Yes, ήθελα να μιλήσω για τον Θεόγνη, αλλά δεν είχα αρκετό χρόνο. Η περίπτωση του Θεόγνη, των Θεογνίδιων, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, ότι έχουμε μεταμορφωμένα αποσπάσματα από άλλους ποιητές που κυκλοφορούν στο έργο του Θεόγνη, or which were gathered together at some point under his name. And it is particularly interesting that the text that we find in Theognis, as you know well, Maria, is often slightly different from the text we find in another poet. And scholars have spoken about oral variants, about I suppose προσφορικές διαμόρφωσεις των ποιημάτων. And it does mean that Theognis is probably the best place to study the oral texts of archaic Greece. Νομίζω πως δεν έχουμε ερώτηση από κάποιο άλλο. Όχι, μόνο you have comments of admiration, gratitude, and they found it, dear professor, how does, we have a question. Oh, this is a beautiful question, but I can't, I've lost it. I will read it out. Dear professor, how does Cypria by Stasinos or any other Cypriot poems of the archaic period participate in quotation marks or be distributed in the archaic Greek world? Yeah, well, there are. It's a fascinating question. I think probably the first place to start is that the stories which we find in the Cypria, for instance, are actually very old. Many of them are older than Homer, even if the form in which we have them in the Cypria are actually later than Homer. These texts are definitely written down after the Homer text. People like Richard Yanko have studied that at great length. I would assume myself that these poems are still recited, and it has been suggested that when they had the recitals at the Panathenaea, it was not just the Homer text, but also other epic texts which were recited. I assume that these texts come into being initially as oral texts and not as written texts, and that they too are circulating orally. One of the problems with the way I was describing the Cypria is that it suggests that these are not interesting poems in themselves. And I think that's a mistake, because I think it's a mistake if one were to see it that way, because I think these are ambitious poets.
They may not tell the same story as Homer, but I don't think they see themselves as just filling the gaps. I think these are very ambitious poets. If you look at the number of books, the Nosti, I think, was 5 books. Is that correct? The Aethiopis, I think, was it 2? I can't remember. But all of these, they're substantial poems by ambitious poets. So I assume that they too are seeking pan-Hellenic classical status, and consequently, I would assume that these poems too are, for some time at least, circulating in oral form. But that is, of course, entirely conjecture. But it's a very good question, because we tend to focus on the Homeric poems and not on the vast amount of other lost archaic epic. We have another question. Thank you for that. We have another question from Maria Pavlou. Maria. I will omit the comments about the admiration comments, and I will ask straight on the question. She wants to know about the dialogues between poets, for instance, Solon and Mimnermus. How exactly and what did the poets themselves know for their fellow poets? Maria cannot speak herself, says to me to speak. So how did they know? Mimnermus knew about Solon, Solon knew about Mimnermus. How that was possible? I think there are. Much of my discussion was about ήταν για το χρόνο, but not about space. And I think one needs to bear in mind not just the επιβίωση της ποίησης στον χρόνο, αλλά the distribution of poetry across Greece. And I think archaic Greece was a very open culture. There is a lot of travel. We have massive festivals, for instance. We have a lot of trade within archaic Greece. And I think the songs are traveling across space as well as across time. And I also think that the ambition of a poet is to become part of this oral tradition of performed poetry. I don't think it's an accident that these poems travel. I think if you look at a poet like Anacreon, I think he genuinely desires to be sung across Greece. And of course, you mentioned, Maria, you mentioned Theognis and Kyrnos, and Theognis's ambition, his claim that he gave Kyrnos wings, that Kyrnos will live forever. He will be on men's lips because of the poems. And so I think that songs are traveling across Greece. And I think it probably is a very, very rapid process. I don't think it necessarily takes a generation for you to know the other poets who are composing in Greece. So I assume that poets like Solon or Mimnermus can hear about each other relatively easily. There is a very interesting example. It's 50 years later, but it's Simonides, and he criticizes Cleobulus, as you know, of Lindos, for claiming that a mnema will last forever. And he points out that physical memorials can fade, and to set a memorial as in competition with the elements is simply foolish. But what is interesting there is the way in which Simonides picks up his source, and when he talks not just about Homer but about Stesichoros, and Stesichoros is possibly only 30 years before Simonides. It depends what date one gives to Stesichoros, but Simonides is quoting lots of poets, and this is only decades after their work. So I assume that within your lifetime you could actually become well known across Greece.
So I think a poet like Solon will know a lot of other poetry. Not all of a poet's work, because I think he will know only what he's heard, but I think poets know of each other, or at least, to be more precise, I think some poets know other poets. Solon, of course, was if we believe the tradition about Solonas, and you are the expert and not I, he traveled a lot. And so he will have encountered, not just in Athens, but will have encountered, when he traveled, will have encountered poets and poetic traditions. So Solon probably knew a great deal of poetry. Thank you. And thank you, Maria, for the question. Do we have any other question for Professor Carey? Thank you. Of course, there are a lot of ways to memorialize an act or an important event like a victory. And we see that there was competition who is going not only between a sculptor and a poet, but also we believe that maybe Pindar and Vakilides, because sometimes they wrote for the same events. It's something very vivid, as you say, very mobile and very active, all this culture, and it's not the static. Usually it's presented much more static, I believe. At least when I was in the university, it seemed really static. But yes, I understand. We understand your point. And Yes. thank you very much. Your point about competition, I think, is very important. These are competitions, obviously competitions for Plutos, because obviously there is money to be earned. But I think much more important than money is fame, is reputation. And I think that the competition for status is very important. And in fact, poets like Pindar are explicit, aren't they? That they are, both Pindar and Bakilides claim to be the best. And I think there is a constant competition to be recognized as the best, and to be recognized as the best by having more commissions. So there is, I think, a very, very lively competition that is going on. And of course, until the 5th century, we're not getting statues of athletes, are we, in the great centers? And so in the 6th century, it is poetry more than anything else which gives immortal fame. And one of the most famous poems, of course, is the poem of Ivykos to Polycrates of Samos, in which he talks of the wars of Troy and the fame of the heroes of Troy, and says that he will give kleos aphthiton to Polycrates, just as the epic poets gave kleos aphthiton to the warriors of Troy. And this desire for kleos aphthiton is something which has this epic resonance, doesn't it? I think for all of the patrons. Yes, very nice, very nice. Yes, correct. And Simonides, the new Simonides about Platea, Achilles, the people who were following Ipsodestes Plateans are the equals of Achilles of the Trojan War. Yes, absolutely. Yes. Yeah. And Simonides himself, of course, when he prays to Achilles at the beginning of that poem, is placing himself in a rhapsodic tradition, and placing himself in the tradition of Homer, and therefore by implication claiming that this is another great poet. So not only are people like Pausanias great heroes who deserve fame, but also they are being sung by a poet of Panhellenic
significance. Very true. Thank you. I see we have no other questions, so maybe we should release you. Well, we would like to hear you more. And, thank you very much. Signomi pali yati lathi prepina miliso Ελληνικά περισσότερο συχνά για να καλλιώσω τη γνώση μου και τη προσφορά. Ευχαριστώ. Έχει στείλει πολύ καλό επίπεδο, απλώς λίγο εξάρτηση. Ευχαριστώ όποτε θέλετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για σήμερα, για αυτή την πολύ ωραία και διαφωτιστική διάλεξη.